Στα προημιτελικά έχουν 6 συμμετοχές, 3 σερί από το 12 και μετά σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Πιο ψηλά ανεβάζει την πίεση ο Γιουξέκα στον Πέδρη. Από εδώ Πόρο, Γιαμάλ. Μερίνο πάτησε περιοχή. Γιουξέκα χαμηλά με Ελμαλή και πήρε την μπάλα ο Γιαμάλ από την πίεση. Λενορμάν. Γιαμάλ. Ο Ελμαλή. Γιουξέκα στέλνει πολύ χαμηλά το Μερίνο και τον βγάζει από το passing game. Ο Γιαμάλ. Ο Γιαρθάμπαλ. Γιαμάλ. Τουρκογλου δεν πρόλαβε. Γιαμάλ πέρασε και κάνει φοβερή προσπάθεια ο Γιαμάλ. Έφυγε και από τον Μπαρνταχτσί. Ο Γιαμάλ πάει να τους περάσει όλους και να βάλει ένα φοβερό γκολ. Σταματάει και αυτό στον Τζακίρ. Δεν υπάρχει προσπάθεια Μπιμέντι στην Arsenal, μόνο ο Ιαρθάμπαλ μένει στη Real Sociedad. 3 παίκτες άξονα. Ελμαλή δεύτερη προώθηση. Έκλεισε ο Γιαμάλ και πήρε μπάλα. Δύσκολα για τους Τούρκους, με το Γουίλιαμς να πηγαίνει κοντά και το Γιαμάλ να κρατάει, να πασάρει. Και ανεβαίνει ο Πέδρη, γυρίζει Γιαμάλ. Τι έχασε. Απίθανη ευκαιρία στο 24 για το 0-3. Αυτό δεν χάνεται. Ο Μερίνο, ο Γιαμάλ. Ο Τσακίρ γυρίζει, ο Γιαμάλ, ο Γουίλιαμς. Δεν περνάει για το 0-3 στο 27. Ο Γιαμάλ. Γιαμάλ με Γιλντίζ. Κράτησε ο Γιαμάλ. Out. Ούτε τώρα σκοράρει. Γιλντίζ άργησε να πασάρει. Γιαμάλ κλέβει και θέλει να παίξει το χώρο. Πήρε φαουλ. Η Ισπανία έχει μία ήττα στα 30 τελευταία μάτς από το 1-0 της Σκωτίας στο γύρο του 24 στη Γλασκόβη. Γιαμάλ. Πολύ καλή δουλειά. Πέδρη Μερίνο μπροστά από τον Ζουμπιμέντι. Γιαμάλ. Με τον Ελμαλή, αλλά χωρίς λάθος, όπως και του Μερίνο που ανεβάζει το Γιαμάλα. Εδώ όμως μεταβίβαση είναι δυνατή. Γιαμάλ. Δεύτερο σερί εκτός έδρας μάτς. Δεν τίθεται θέμα συζήτησης ποια θα είναι η πρώτη ομάδα του Μάρτιο του 22 για να ειδηθεί 3-2 από την Ιταλία σε φιλικό. Σε αυτό το γήπεδο πρώτη αλλαγή. Αυτό είναι κάτι άλλο. Και Γιαμάλ. Και Πόρο. Γιαμάλ. Γεωργία Βουλγαρία, τον Νοέμβριο Γεωργία εκτός και την Τουρκία στην Ανδαλουσία. Μπαρνταχτσί με Γιαμάλ. Πόρο. Γιαρθάμπαλ. Γιαμάλ. Ο Γιαρθάμπαλ. Γιαμάλ. Ο Γιαρθάμπαλ. Γιαμάλ για το Μερίνο. Τον είδε και τον βρήκε τον Τόρ. Και είναι ο Πέδρη. Ο Γιαμάλ που το ψάχνει το γκολ. Και ο Τόρες που το βάζει. 0-4 στο 53. Έρχεται από τον πάγκο για να σκοράρει στην εκκίνηση του δεύτερου μέρους ο Φεράν Τόρες. Πάσα του Λαμίν Γιαμάλ για το 22ο γκολ στην Γιαμάλ με Ελμαλή, τον ταλαιπώρησε στο χώρο του Ελμαλή, παίζει ο Γιαμάλ και είναι 4-4 η πάσα του Γιαμάλ. Έχει χώρο ο Μερίνο, ψάχνει λύση και κάνει σουτ. Τρομερό γκολ! 3 ο Μερίνο, 0-5 στο 58.
Ο Μερίνο hat trick και δεν είναι εννιάρη και δεν παίζει στην Arsenal σε αυτή τη θέση. Έρχεται από την πίσω ζώνη και κάνει τη διαφορά. Και τώρα εξέτασε τις λύσεις που είχε, αποφάσισε με το αριστερό, ένα γκολ με το δεξί, δύο με το αριστερό. Εδώ είναι τρεις κλεισμένους και το έβαλε εκτός. Πάσα πήγαινε για τον Ελμαλή, όχι για τον Γιλντίζ. Και φεύγει ο Γιαμάλ και κάνει φοβερή πάσα με το εξωτερικό. Και πάει ο Τόρες στην περιοχή. Κάποια στιγμή, κάποιο πόδι, τώρα του Ντεμιράλ τον πρόλαβε. Μικαοτάτζε. Γιαμάλ και στο δεύτερο ημίχρονο. Και φεύγει ο Γιαμάλ. Και θέλει να περάσει και να κρατήσει. Γιαμάλ. Με Μπαρνταξή στην μπάλα. Πόρο. Και δεν έχει βάλει γκολ και ο Γιαμάλ. Ειδικά τον Καρβαχάλ και τον Ρόδρι να μπαίνουν αλλαγή στο μάτς με την Βουλγαρία και να επιστρέφουν ουσιαστικά στη δράση μετά από μεγάλο διάστημα αποσύρματος λόγω τραυματισμού. 69 λεπτά. Ο Ροδρίγες. Φεύγει ο Γιαμάλ, φεύγει ο Ζουμπιμέντι.